Νέα θεματική τηλεδιάσκεψη με την ηγεσία των ρωσικών ενόπλων δυνάμεων πραγματοποιήθηκε σήμερα στο Κέντρο Διαχείρισης Εθνικής Άμυνας της Ρωσικής Ομοσπονδίας υπό την ηγεσία του Ρώσου Υπουργού Άμυνας Σεργέη Σοϊγκού, κατά την οποία συζητήθηκαν κυρίως θέματα που αφορούν τον πόλεμο που μένεται στην Ουκρανία και που η Ρωσία θεωρεί ότι έχει πάρει την πρωτοβουλία των κινήσεων στα μέτωπα, ειδικά μάλιστα στην Ανατολική Ουκρανία, και μεθοδικά προχωράει και καταστρέφει τις Ουκρανικές δυνάμεις που πλέον η ηγεσία τους, βλέποντας οι απώλειες, ξεκίνησε να ρίχνει στη μάχη εφεδρείες και να προβαίνει σε έκτακτες επιστρατεύσεις Ουκρανών πολιτών. Αυτό τόνισε ο Σεργέη Σοϊγκού στην ενακτήρια ομιλία του και ενημέρωση που παρήχε στους Ρώσους διοικητές που τον παρακολουθούσαν, απαριθμίζοντας μάλιστα και τις απώλειες που είχαν τον πρώτο μήνα του 2024 οι Ουκρανοί, νεκρούς και τραυματίες, λέγοντας ότι είναι 23.000 άνδρες και περισσότερα από 3.000 οπλικά συστήματα συμπεριλαμβανομένων και δυτικής προέλευσης, όπως γερμανικά άρματα μάχης Leopard, αμερικανικά θωρακισμένα οχήματα Bradley, εκτοξευτές Patriot και HIMARS. Και πρόσθεσε επίσης ότι μέσα στον Ιανουάριο πραγματοποιήθηκαν 127 επιθέσεις με όπλα ακριβίας σε στρατιωτικές υποδομές και εγκαταστάσεις του στρατιωτικού παύλα βιομηχανικού συγκροτήματος στην Ουκρανία, με τις οποίες και χτυπήθηκαν επιχειρήσεις για την παραγωγή, τον εξυγχρονισμό και την επισκευή όπλων, οπλοστάσια, στρατιωτικά αεροδρόμια, αποθήκες καυσίμων και σημεία ανάπτυξης μονάδων των Ουκρανικών ενόπλων δυνάμεων και ξένων μισθοφόρων. Μιλάμε λοιπόν για χιλιάδες απώλειες που με αυτό το ρυθμό θα φτάσουν το πρώτο εξάμηνο περίπου τους 150.000 άνδρες. Βέβαια, αυτά τα νούμερα είναι δύσκολο να επαληθευτούν, όπως επίσης και αυτά που δίνει η Ουκρανική πλευρά. Το αποτέλεσμα είναι όμως εμφανές. Οι Ρώσοι προχωρούν, έστω και με αργό ρυθμό. Μετά την αποτυχία της αντεπίθεσης του εχθρού, οι ρωσικές ένοπλες δυνάμεις διατηρούν τη στρατηγική πρωτοβουλία σε όλη τη γραμμή μάχης. Οι μονάδες μας προχωρούν, επεκτείνοντας ζώνες ελέγχου, βελτιώνοντας τη θέση τους κατά μήκος της πρώτης γραμμής, είπε ο Ρώσος Υπουργός και συνέχισε. Κατά τη διάρκεια ενεργών επιχειρήσεων στις κατευθύνσεις Κουπιάνσκ, Κρασνολιμάνσκ και Ντόνεσκ, απελευθερώθηκαν οικισμοί Βελουσόε, Κραμαχνόε, Ταπάευκα. Ομάδες ρωσικών στρατευμάτων συνεχίζουν να μειώνουν μεθοδικά τις δυνατότητες μάχης του εχθρού. Φυσικά, η κατάσταση λογίζεται ως δυναμική, που σημαίνει ότι όλα μπορεί να αλλάξουν ανά πάσα στιγμή και να δούμε την Ουκρανία να παίρνει αυτή την πρωτοβουλία των κινήσεων στα μέτωπα. Αν και πληροφορίες λένε πως θα προτιμήσει τα μεγάλης εμβέλειας χτυπήματα πίσω από τις ρωσικές γραμμές και γι' αυτό αναμένει και τα ανάλογα δυτικά οπλικά συστήματα. Σε κάθε περίπτωση, οι μεγάλες απώλειες φέρνουν πιο κοντά την εντολή μιας νέας μεγάλης επιστράτευσης στην Ουκρανία, τη στιγμή που ο ρωσικός στρατός φημολογείται ότι πλησιάζει στην ολοκληρωτική κατάληψη της πόλης Αυντίβκα, που θα προσθέσει ένα ακόμα πρόβλημα στην Ουκρανική ηγεσία.